Κωστάκι, πού πας με δυο μπαλόνια, αγόρι μου? Πού πας εσύ με δυο μπαλόνια? Τι ωραία μπαλονάκια. Έλα, προχώρα. Έλα στον μπαμπά. Έλα στον μπαμπά. Έλα στον μπαμπάκα. Τι είναι, θα τα αφήσεις κάτω? Έλα. Μπράβο. Ταν. Ναι. Πω, τι ωραία βόλτα που πάει ο Κωστάκης με τα μπαλόνια. Τι κάνει αυτή η μαμά? Έλα, προχώρασε. Μπράβο με τα μπαλόνια του το παιδί. Μπράβο με τα μπαλόνια του το παιδί μας. Ναι. Όχι, πάλι έφυγες πίσω. Ρε διαβολάκο, τι αφήσεις το σπίτι πίσω? Διαβολάκο, τι είναι? Ναι. Πω, τι ωραίο είναι το μπαλόν. Το παιδί μας αυτό. Πω, τι ωραίο είναι το μπαλόν. Ναι. Οπα.